Κεφάλαιο «Η φύση». Θα ήθελα να ζω όσο πιο κοντά στη φύση, στην εξοχή, όπου οι άνθρωποι δεν είναι πολλοί. Η ζωή μας, η εγκλωβισμένη στις μεγαλοπόλεις, είναι αποτέλεσμα μιας λανθασμένης εξέλιξης του πολιτισμού μας. Στην αρχή, οι άνθρωποι χρειάστηκε να ενωθούν μεταξύ τους για να επιζήσουν. Όμως τώρα, αντί να ζουν χώρια και να συναντιούνται για την απλή ευχαρίστηση της ανθρώπινης επαφής, πληγώνουν ο ένας τον άλλον με τις σχέσεις που αναπτύσσουν οι τεράστιες ανθρώπινες μάζες στις μεγαλοπόλεις. Θα έπρεπε να ζούμε πιο κοντά στη φύση, πιο ελεύθερα και βλέποντας όσο το δυνατόν λιγότερους ανθρώπους. Παρόλο που στην κοινωνία μας οι άνθρωποι συνδέονται μεταξύ τους, πιστεύω ότι αυτός ο τρόπος ζωής μας έχει επιβληθεί από τον πολιτισμό. Κάπου στο παρελθόν, ο άνθρωπος θα πρέπει να έκανε κάποιο λάθος, αλλιώς ο κόσμος θα ήταν άλλος από αυτόν που ζούμε. Κεφάλαιο το νερό. Μ' αρέσει το νερό. Τα ριάκια, τα ποταμάκια, αυτό είναι το νερό που με συγκινεί. Η θάλασσα μου είναι κάτι ξένο, είναι πολύ μεγάλη. Δεν με φοβίζει, απλώς θεωρώ την επιφάνειά της μονότονη. Από θέμα χαρακτήρα μου αρέσουν τα μικρά πράγματα. Ο μικρόκοσμος αντί του μακρόκοσμου. Οι τεράστιες επιφάνειες έχουν λιγότερο νόημα από τις μικρές. Έτσι μ' αρέσει και ο τρόπος των Ιαπωνέζων απέναντι στη φύση. Περιορίζονται σε ένα μικρό κομμάτι και βλέπουν εκεί την αντανάκλαση του απείρου. Ο περιορισμένος χώρος μου είναι πιο αγαπητός. Δεν ξέρω γιατί μου αρέσει τόσο αυτό το στοιχείο του νερού. Το νερό είναι μάλλον μυστηριώδες, όπως ακόμα και η μοριακή του δομή. Επιπλέον το νερό αποδίδεται ωραία στον κινηματογράφο, μεταδίδει την κίνηση, το βάθος, την πρόσληψη των αλλαγών και των αντανακλάσεων. Είναι από τα ωραιότερα πράγματα του κόσμου. Για μένα δεν υπάρχει τίποτα ωραιότερο από το νερό, όμως επειδή σκέπτομαι ότι το κάθε τι στη ζωή έχει την αντανάκλασή του στο υποσυνείδητο, δεν θα ήθελα να θεωρηθεί τόσο κοντόφθαλμη η αγάπη μου για το νερό. Ίσως να υπάρχει κάποια αρχαία μνήμη στο μυαλό μου. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι θα έκανα μια ταινία χωρίς νερό. Κεφάλαιο φτώχεια και πλούτος. Η μητέρα μου μας ανέθρεψε σε δύσκολους καιρούς και ξέρω καλά τι σημαίνει φτώχεια. Πέθαινα πραγματικά της πείνας. Κάποτε δεν υπήρχε ελπίδα ούτε για ένα κομμάτι ψωμί την επόμενη μέρα. Είναι σκληρό και εξευτελιστικό για τον άνθρωπο, μα τον διδάσκει και το συμπονά. Αυτός που πείνασε στα αλήθεια δεν θα γίνει ποτέ άπλιστος. Για μένα ο πλούτος δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο, είναι μόνο ένα μέσο που σου επιτρέπει να κάνεις τη ζωή που θέλεις. Και εφόσον αποφάσισα να κάνω απλή ζωή, δεν νομίζω ότι θα θελήσω ποτέ να γίνω πλούσιος. Εξάλλου, τι είναι ο πλούτος? Είναι κάτι σχετικό. Ο άνθρωπος δεν τον χρειάζεται, γιατί όταν τον αποκτήσει αλλάζει. Αμήνεται για να προασπίσει τα χρήματά του και έτσι γίνεται σκλάβος τους. Και αυτή είναι η αρνητική όψη του πλούτου, η σκλαβιά που επιβάλλει στον άνθρωπο. Κεφάλαιο Στόκερ. Διαφωνώ με τον διαχωρισμό των ταινιών σε είδη. Όταν με ρωτούν τι πιστεύω για το Στόκερ, έρχομαι σε αμηχανία, γιατί ποτέ δεν πίστευα ότι το Στόκερ
ή κάποια άλλη ταινία μου θα μπορούσε να ανήκει σε ένα είδος. Για μένα είναι περισσότερο παραβολή παρά επιστημονική φαντασία. Ποτέ δεν σκέφτηκα τη στάση του κοινού. Δύσκολα μπορώ να μπω στη θέση τους και να σκεφτώ τι σκέπτονται. Είναι δυσάρεστο και άσκοπο. Πολλοί το κάνουν για να μαντέψουν την μέλουσα επιτυχία των ταινιών τους. Δεν ανήκω σε αυτούς τους σκηνοθέτες. Η καλύτερη προσέγγιση στο κοινό είναι να παραμείνεις ο εαυτός σου. Να εκφράζεσαι με την προσωπική σου γλώσσα και τότε ο θεατής θα σε καταλάβει. Θα πρέπει να ανταγωνιστούμε το εμπορικό σίνεμα και αυτό πάντα κάνουν οι δημιουργοί. Δεν προσπαθούν να γίνουν αρεστοί στο κοινό που αργά ή γρήγορα θα τους αποδεχτεί. Όλες οι απόπειρες που έκαναν τέτοιου είδους δημιουργοί να γίνουν αρεστοί απέτυχαν. Οι ποιητές δημιουργοί δεν ξέρουν πώς να γίνονται αρεστοί. Παρόλα αυτά, βρήκα μια λύση σε αυτό το πρόβλημα μεταφέροντας τις ταινίες μου από τον εξωτερικό κόσμο και τα προβλήματά του μέσα στα ανθρώπινα μύχια. Στο θέμα της πίστης, στις αρχές και τις πεποιθήσεις της πίστης, στη σχέση προσωπικότητας και ιδανικών. Πίστευα ότι ο άνθρωπος βρίσκεται σε αδιέξοδο γιατί έψαξε τη λύση των προβλημάτων του στις εξωτερικές, υλικές τεχνολογικές πλευρές της ζωής. Εκεί δεν υπάρχουν λύσεις. Όσο ο άνθρωπος και η κοινωνία δεν μπορούν να επιτύχουν αρμονική ανάπτυξη, όσο δεν εξελίσσονται πνευματικά, δεν πρόκειται να βρουν τη γαλήνη και η θέση τους θα είναι τραγική. Η λύση έγκυται στην εξισορρόπηση των δύο γραμμών εξέλιξης, της ενδότερης πνευματικής και της εξωτερικής υλικής. Αυτό είναι το μήνυμα του Στόκερ και του Σολάρης και όλων των ταινιών που έχω κάνει. Είναι μια προσπάθεια εξισορρόπησης πνευματικών και υλικών αναγκών. Κεφάλαιο φόβος. Δείχνω ιδιαίτερα ευαίσθητος στην ανυπεράσπιστη φύση και στην αβοήθητη ανθρώπινη ύπαρξη. Ακόμα και στη δική μου αδυναμία μπροστά στον κόσμο, τη φύση και ιδιαίτερα μπροστά σε ένα ανθρώπινο πλάσμα με εχθρικές διαθέσεις. Δεν φοβάμαι τα γυρατιά, ίσως να φοβάμαι την αρρώστια, το σωματικό πόνο και την καταβολή. Η μεγάλη ηλικία κρύβει κινδύνους. Είναι ένας αργός θάνατος, ένα αδυσόπιτο πλησίασμα στο θάνατο. Μα έχει και τις καλές της πλευρές. Αυτά που διαθέτουν οι γέροι, την υπομονή, την πείρα, την κατανόηση του κόσμου, οι νέοι δεν τα έχουν. Τα γυρατιά έχουν προνόμια που οι νέοι δεν μπορούν να απολαύσουν. Κεφάλαιο θάνατος. Για μένα δεν υπάρχει θάνατος. Υπάρχει μια οδυνηρή πράξη όπου ο άνθρωπος απεικονίζεται να υποφέρει. Όμως πάντα σκεπτόμαστε τον σωματικό πόνο και όχι την πραγματική έννοια του θανάτου που εγώ θεωρώ ότι δεν υπάρχει. Δεν ξέρω. Κάποτε ονειρεύτηκα ότι είχα πεθάνει. Το όνειρο έμοιαζε αληθινό και νιώθα μια απίστευτη ελευθερία και ελαφράδα. Αυτά τα συναισθήματα με έπεισαν ότι είμαι νεκρός, ότι είχα κόψει κάθε δεσμό με την γη. Δεν πιστεύω όμως στην ύπαρξη του θανάτου. Υπάρχουν μόνο τα βάσανα και οι πόνοι και συχνά ο άνθρωπος τα συγχαίει με την έννοια του θανάτου. Έτσι νομίζω. Ίσως όταν αντιμετωπίσω το πρόσωπο του θανάτου να πω άλλα πράγματα. Είναι δύσκολο να το πω τώρα. Πιστεύω ότι είμαι αθάνατος. Κεφάλαιο εγωισμός. Όταν πέθανε η μητέρα μου ένιωσα πολύ μόνος. Είχα χάσει τον πιο κοντινό μου άνθρωπο. Έστω κι αν ζούσαμε χρόνια,
μακριά ο ένας από τον άλλον. Η τελευταία φορά που έκλαψα ήταν όταν πέθανε, όχι από πόνο ή θλίψη για τον θάνατό της. Εξάλλου ήταν άρρωστη από καιρό και θα έπρεπε να χαρώ που ο θάνατος την απάλλαξε από τα βάσανά της. Όχι, έκλαψα από εγωισμό, επειδή ένιωθα μόνος, επειδή είχα χάσει τον πιο κοντινό μου άνθρωπο. Ήτανε δάκρυα εγωισμού, αλλά και όλα τα δάκρυα είναι εγωιστικά. Είναι η πραγματική ενσάρκωση του εγωισμού. Κεφάλαιο γυναίκα. Το σημαντικό είναι μια γυναίκα να είναι ο εαυτός της. Δεν καταλαβαίνω όταν παριστάνει κάτι διαφορετικό, όταν απαιτεί ιδιαίτερη μεταχείριση από το περιβάλλον της, σαν να μην είναι γυναίκα αλλά άντρας. Αυτό το ονομάζουν ισότητα. Η ομορφιά της γυναίκας, η μοναδικότητά της, έγκυται στην ουσία της, που δεν είναι διαφορετική, αλλά αντίθετη από την ουσία του άντρα. Είναι μια διπολικότητα. Είναι βασικό της καθήκον να συντηρήσει αυτή την ουσία. Η γυναίκα δεν είναι απλώς η σύντροφος του άντρα, είναι κάτι περισσότερο. Ποτέ δεν θεώρησα ελκυστική μια γυναίκα που στερείται τους βασικούς όρους, την αδυναμία, τη θηλυκότητά της, το γεγονός ότι είναι η ενσάρκωση της αγάπης σε αυτόν τον κόσμο. Σέβομαι την γυναίκα και πολλές φορές πιστεύω ότι είναι καλύτερη και πιο δυνατή από τον άντρα, αρκεί να παραμένει γυναίκα. Κεφάλαιο έρωτας. Ο έρωτας είναι καταστροφή. Δεν μου αρέσει όταν είμαι ερωτευμένος, νιώθω σαν να είμαι σοβαρά άρρωστος. Δεν είμαι ευτυχισμένος όταν αγαπώ μια γυναίκα. Αντίθετα, νιώθω αναστατωμένος και αυτό είναι διαφορετικό. Τώρα είμαι ερωτευμένος, αλλά δεν είμαι ευτυχισμένος.